Μπορεί να μην ήμασταν εκεί πριν 30 χρόνια όταν έπεφταν τα μπετά, αλλά ήμασταν εκεί πριν 10 χρόνια όταν μπήκαν τα θεμέλια της digital marketing στρατηγικής του δημοφιλέστερου θεματικού πάρκου στην Κρήτη. Το μακρινό 2016 ξεκινήσαμε με το redesign της ιστοσελίδας, όπου φτιάξαμε μια νέα εμπειρία checkout, χτίζοντας παράλληλα μια δυνατή SEO και paid και social media στρατηγική. Δουλεύοντας με την ομάδα του back-end και του front-end, έχουμε πλέον ψηφιοποιήσει όλα τα προϊόντα του Water City. Έχουμε δημιουργήσει πολυκαναλικό περιεχόμενο σε κλίμακα και ανάμεσα σε όλα αυτά, ίσως το πιο fun project, τη νέα μας μασκότ. Ένα χαρακτήρα που ήρθε και απογείωσε κυριολεκτικά τη δημιουργία περιεχομένου από τους χρήστες. Δώσαμε εξ αρχής τεράστια βάση στην ενίσχυση των reviews, παντρεύοντας τη digital παρουσία με τη φυσική επίσκεψη του χρήστη. Και για το επόμενο άλμα στην εξυπηρέτηση, προσθέσαμε τον AI Assistant μας, που μετράει φέτος 3 χρόνια επιτυχημένης λειτουργίας, εκμηδενίζοντας το χρόνο του customer support. Και αυτό το account αποτέλεσε ένα πολύ μεγάλο σχολείο για μας. Μιας και καμία από αυτές τις καινοτομίες δεν θα είχε υλοποιηθεί χωρίς την υποστήριξη αλλά και την πίεση της διοίκησης του Water City για ανάπτυξη. Μας εμπιστεύτηκαν και μας επέτρεψαν να δοκιμάσουμε ενέργειες που πήγαν την επικοινωνία του πάρκου σε ένα άλλο επίπεδο. Χρόνια πολλά Water City για τα 30 χρόνια. Πάμε γερά και για τη δική μας επόμενη δεκαετία με πολλές νέες ιδέες.